Εγώ. Ναι. Ιδιοκατασκευή λέγεται. Σούλη, θα γίνουμε καλλιτέχνες. Για να δούμε. Καλλιτέχνες θα γίνουμε, στο λέω εγώ, θα βάλουμε και φίρμες πάνω. Ή καλλιτέχνες ή θα μας κυνηγάει η Τρόικα. Γιατί βρήκαμε τρόπο να σας τα δούμε. Θα βάλουμε και φίρμες πάνω. Βεβαίως. Θα βάλουμε και φίρμες πάνω, ναι. Έτσι ακριβώς. Ωραίος ο Νίκος μου. Νίκο, για άνοιξε και την πάνω πόρτα, ρε. Άμα τι γίνεται εδώ μέσα. Πεις.